Κύριε Βοδάκη, το σχόλιο του Κομμουνιστικού Κόμματος για τη συμφωνία των Ευρυσμών, καθώς ήσασταν κάθετη αρνητική εξ αρχής και με στέρεα επιχειρηματολογία, και βάζεται και το γεωπολιτικό μέσα και την παρουσία του ΝΑΤΟ στην ευρύτερη περιοχή. Και βεβαίως τον διαγωνισμό, τον ανταγωνισμό ευρύτερων μεγάλων δυνάμεων στην περιοχή. Μα χωρίς το γεωπολιτικό και όλη την κατάσταση που υπάρχει στα Βαλκάνια, δεν μπορείς να κάνεις στέρεη ανάλυση των εξελίξεων. Και το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή πολύ έγκαιρα είχε διαβλέψει ότι θα πηγαίναμε σε τέτοιου είδους συμφωνία ακριβώς, που στόχος της είναι να εδραιώσει το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ στα Βαλκάνια και να προλάβει την Κίνα και τη Ρωσία. Αυτή είναι η ουσία. Ούτε τους πήρε ο πόνος για τον Αλέξανδρο, για τη Μακεδονία, για το όνομα. Αυτή είναι η ουσία και νομίζουμε ότι οι λαοί πρέπει αυτούς να βάλουν στο στόχαστρο. Γιατί, ξέρετε, δεν είναι και ασφαλές κριτήριο το ναι ή το όχι στη συμφωνία για να κρίνεις τη στάση των κομμάτων. Γιατί σε όλο το ζήτημα, στη στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, όλες οι άλλες πολιτικές δυνάμεις συνενούν, δεν λένε κουβέντα. Και βεβαίως αυτή είναι η ουσία της συμφωνίας, είναι ευρωνατοϊκής σκοπής και βεβαίως αναπαράγει αλυτρωτισμούς που θα τους βλέπουμε, θα είναι μια διαρκής ανοιχτή πληγή με το Μακεδοναπολίτη, την εθνότητα, τη γλώσσα και βεβαίως όλη αυτή η κατάσταση νομίζουμε ότι ένας ρόλος που θέλει να παίξει είναι και ο ρόλος της ελληνικής αστικής τάξης που τη γεωστρατηγική της αναβάθμιση προωθεί η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Αν θα το θέλετε, θυμόμαστε από τις αρχές δεκαετίας του 90 το ρόλο της ελληνικής αστικής τάξης στα Βαλκάνια που έκλειναν τα εργοστάσια και τα πηγαίναν πάνω στις βαλκανικές χώρες και τότε δεν τους είχε πιάσει και πολύς πατριωτισμός από ό,τι είχαμε προσέξει. Ίσα-ίσα οι εργαζόμενοι πάλι πληρώσαν και νομίζουμε ότι και με τη συμφωνία αυτή διαμορφώνεται μια κατάσταση πολύ επικίνδυνη. Είναι 20 χρόνια από τους βομβαρδισμούς του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Γιουγκοσλαβία που διαμελήσανε σύνορα στα Βαλκάνια. Τώρα νέα συζήτηση για αλλαγές συνόρων, για διαμελισμό χωρών, για Μεγάλη Αλβανία, πολύ επικίνδυνες εξελίξεις και κρατήστε μια δήλωση του κυρίου Τσίπρα που ανέφερε ότι είναι οδηγός η συμφωνία των Πρεσπών και για άλλες περιπτώσεις όπως το Κυπριακό. Και μπροστά όλες οι τροχιοδεικτικές βολές δηλώσεις που γίνονται για παράδειγμα από τον κύριο Κοτζιά που μιλάει για μοναχοφάιδες στο Αιγαίο και η όλη η συζήτηση που έχει διαμορφωθεί το τελευταίο διάστημα που βάζει στο παιχνίδι την αστική τάξη της Τουρκίας για αμφισβητήσεις κυριαρχικών δικαιωμάτων θαλάσσιων υδάτων και εναέριου χώρου και στο Αιγαίο και στην Κυπριακή ΑΟΣ διαμορφώνει πολύ σοβαρές εξελίξεις και η συζήτηση για το Καστελόριζο όλα παίζουν το ρόλο τους, διαμορφώνει πολύ επικίνδυνες εξελίξεις γιατί οξύνονται οι ανταγωνισμοί, καθόλου ασφάλεια και αυτό είναι το συμπέρασμα που πρέπει να κρατήσει ο λαός μας. Τόσα χρόνια που μας πήλαγαν το μυαλό ότι με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ είμαστε ασφαλείς, ότι είναι η χώρα μας απάνεμο λιμάνι, αποδεικνύεται ότι όχι μόνο δεν παρέχει καμιά ασφάλεια, αλλά η χώρα μας, ο λαός μας βρίσκεται στο πεδίο πολύ σφοδρών συγκρούσεων και ανταγωνισμών που συνήθως και πάντα στο τέλος καταλήγουν οι ίδιοι να τις πληρώνουν. Άρα λοιπόν απόδειξη είναι ότι χρειάζεται σήμερα πάλι ενάντια στους συμπεριαλιστικούς οργανισμούς στα σχέδια των αστικών τάξεων και πιστεύουμε ότι είναι κριτήριο ψήφου η συμφωνία των Πρεσπών να αναδειχθεί και ο πραγματικός ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ένα δυνατό όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι ακριβώς το με ισχυρό ΚΚΕ είναι ακριβώς το στοιχείο αυτό που θα δώσει μήνυμα ότι ο ελληνικός λαός έχει καταλάβει ακριβώς τι παίζεται στα Βαλκάνια και με αυτή τη συμφωνία. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή έχει πιάσει μια νοσταλγία εδώ το πάνελ για το ΠΑΣΟΚ, να θυμίσουμε λίγο κάποια έργα και ημέρες του ΠΑΣΟΚ. Γιατί υπάρχει και η νοσταλγία του ΣΥΡΙΖΑ τώρα γιατί είναι πολύ φερνινήφη της προοδευτικής συμμαχίας το ΠΑΣΟΚ και πρέπει να το προσελκύσει. Το άλλοτε τρισκατάρα το ΠΑΣΟΚ των μνημονίων και τα λοιπά ξαφνικά έγινε... Να θυμηθούμε μην λοιπόν... Αγώνες, εμείς μου είμαστε από να θυμηθούμε λοιπόν το ΠΑΣΟΚ που έλεγε τι, το 99 καταρχήν χαιρέτιζε τους βομβαρδισμούς στη Γιουγκοσλαβία και έβαζε πλάτη όχι. Για τους βομβαρδισμούς στη Γιουγκοσλαβία. Όχι, όχι. Όχι. Τις μάχες που δίναμε να σταματάμε τα τρένα, να σταματάμε τα τρένα, το ΚΚΕ στη Θεσσαλονίκη, στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης που είχαν... Αφήστε τα αυτά. Περνάγανε τα ανατολικά στρατεύματα από τη Θεσσαλονίκη, από τη Θεσσαλία, από τη Μακεδονία. Λοιπόν, σταματήστε αυτά. Λοιπόν,
Και όχι μόνο έβαλε πλάτη. Τώρα μας πήρε ο πόνος για τα σύνορα. Όταν διαλύονταν τα σύνορα στα Βαλκάνια, στηρίζατε. Αυτός ήταν ο ρόλος του Πασόκ. Είστε ένα κόμμα το 97, που υποστηρίζετε το 97 και το 99 υπήρχε συμφωνίες του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όχι, ένας πάνω στον όχι, δεν καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές. Το 97 και το 99 έγιναν συμφωνίες της Μαδρίτης και του Ελσίνκη, που αναγνώρισαν ζωτικά συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο. Εκεί ήμουν βουλευτές που διεφώνησαν. Πάντως για την αποκατάσταση, κύριε Παπαδάκη, για την αποκατάσταση, επειδή είναι παρόν, κύριε Ανδρουλάκη, πάντως αυτό που λέει ο κύριος Κουρουμπής έχει δίκιο. Ήταν από τους λίγους βουλευτές τότε που είχαν αντιδράσει το Πασό. Υπέγραψα 20 βουλευτές. Ήταν 20 βουλευτές περίπου. Το Πασό λεγόμενο Πασό. Το Πασό κρίνουμε τώρα αν πάντοτε, ξέρετε, τα σοσιαλδημοκρατικά κόμματα έβγαζαν και κανέναν να λέει και καμία διαφωνία. Αλλά η γραμμή. Η γραμμή. Αυτό έκρινε η ιστορία. Η ιστορία έκρινε ότι μπήκαν τα αμερικανικά στρατεύματα και πέρασαν από την Ελλάδα για να βομβαρδίσουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ότι βάση τη Σούδα έπαιζε ρόλο και από το Αβιάνο. Από εκεί βομβαρδίζανε. Αυτό έγραψε η ιστορία. Όχι, λοιπόν, η Ελλάδα δεν έλαβε μέρος. Αφήστε με λίγο να τελειώσω όμως. Υπάρχει το εξής. Στο σήμερα. Σε σχέση με την με αυτό που είπε η κυρία Τζαβέλα για το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Επιτροπής, του Επιτρόπου Ενέργειας, η Ευρωπαϊκή σε σχέση με τις συμφωνίες που υπογράφονται, στηρίζει αυτές τις συμφωνίες ένθρεμα. Γιατί μέσα είναι η ΕΝΗ, είναι η Total, γαλλικά και ιταλικά μονοπόλια μαζί με την Exxon Mobil, και βεβαίως στηρίζουν τα σχέδια αυτά. Και να πούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει συγκεκριμένο ρόλο. Και αν κάτι χρεοκόπησε αυτά τα χρόνια, είναι η λογική ότι μέσα από τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις θα χαλιναγωγηθεί η Τουρκία. Ή για παράδειγμα το ζήτημα, άλλος μύθος, ότι με την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα λυθεί το πρόβλημα το κυπριακό. Και όχι μόνο, οδεύουμε όλο και ήθελες περισσότερο. Ήθελες την Κύπρο εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ναι, βεβαίως. Α, την ήθελες εκτός? Βεβαίως, εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή λοιπόν είναι μια σοβαρή δήλωση. Ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα ήθελε η Κύπρος να είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να βλέπουμε τι θα κάναμε σήμερα. Γιατί τι άλλο να δεις άλλο σήμερα? Σου έχουν αμφισβητήσει εδώ, μιλάνε για γαλάζια πατρίδα. Τι άλλο θες να δεις δηλαδή? Δηλαδή, εσύ αυτό που λέμε σήμερα. Δεν θεωρείς θετική εξέλιξη για τα εθνικά μας θέματα η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Έχουμε φτάσει κοντά σε διχοτομική λύση. Εντάξει. Κρίθηκε στο σχέδιο Ανάν. Κρίθηκε σε όλες τις περιπτώσεις το προηγούμενο διάστημα. Άρα λοιπόν, τι βγαίνει συμπέρασμα? Ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ όχι μόνο δεν διασφάλισαν, αλλά ίσα τώρα συζητάνε με όλη αυτή την προκλητικότητα της Τουρκίας, με όλη αυτή την κατάσταση, αν θέλετε, και με τα δημοκρατικά δικαιώματα στην Τουρκία, μιλάει η Ευρωπαϊκή Ένωση και προετοιμάζει αναβάθμιση της τελωνιακής συμφωνίας με την Τουρκία. Όλες οι δηλώσεις Αμερικάνων, Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιλάνε για το στρατηγικό εταίρο που δεν μπορούμε να παρακάμψουμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και το λέμε καθαρά και να είναι προετοιμασμένος ο λαός μας. Μην περιμένει ότι κάποιοι άλλοι θα υπερασπιστούν σύνορα και κυριαρχικά δικαιώματα. Έχει γνωρίσει πολύ καλά το ρόλο τέτοιων δυνάμεων και ο ρόλος των Ηνωμένων Πολιτειών, του αφοσιωμένου εταίρου της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, που ο Αμερικάνος πρέσβης Πάιατ σουλατσάρει σε όλη την Ελλάδα και κλείνει συμφωνίες. Νομίζουμε ότι πρέπει να καταδειχτεί και σε αυτές τις εκλογές να κριθεί όλη αυτή η διαδρομή, ότι όχι μόνο χρεοκόπησε, όχι μόνο κατέρευσαν οι μύθοι, αλλά χρειάζεται πάλι ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση ένας κόσμος που αμφισβητεί, που δεν έχει βγάλει τα συνολικά του συμπεράσματα για την Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν θέλει να αποδεσμευτεί. Σήμερα ξέρει, για παράδειγμα, ότι με ισχυρό ΚΚΕ μπορεί να δυναμώσει η αμφισβήτηση, να τα συμπεράσματα αυτά που έχει βγάλει για την Ευρωπαϊκή Ένωση θα γίνουν πράξη με οργάνωση και πάλι το επόμενο διάστημα. Κοιτάξτε, θα θυμηθούμε δηλώσεις, για παράδειγμα, του Καμένου, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, ότι φέρνουμε το ΝΑΤΟ στο Αιγαίο για να έχουν live, να βλέπουν σε ζωντανή, να έχουν ειδή σώμαση τις παραβιάσεις και να μην χρειάζεται να τους περιγράψουμε. Είναι να γελάς μετά από τρία χρόνια παρουσίας του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο και την ίδια ώρα
και ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει ευρωπαϊκή συνοριοφυλακή, ακτοφυλακή. Και μάλιστα ήταν και σκάφος της Ευρωπαϊκής Συνοριοφυλακής Ακτοφυλακής που εμβολίστηκε από αντίστοιχο τούρκικο και δεν υπόθηκε κουβέντα. Τα λέμε αυτά για να βγουν συμπεράσματα για το ρόλο αυτών των δυνάμεων που βλέπουν το Αιγαίο ενιαίο επιχειρησιακό χώρο, που δεν αναγνωρίζουν σύνορα ανάμεσα στις συμμάχους, και αυτή είναι η βάση για το γκριζάρισμα, είναι η βάση για την ενθάρρυνση τέτοιων εξελίξεων επικίνδυνων που τροφοδοτούν και τον εθνικισμό, τροφοδοτούν, γιατί πάντα οι Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν μανούλες ακριβώς με την πολιτική τους να σπέρνουν το διέρη και βασίλευε στους λαούς, και ταυτόχρονα τα μονοπόλια, το καθένα με το γεωτρύπανό του και από δίπλα το πολεμικό πλοίο, να κάνουν εξορίξεις όπως γίνεται αυτή την περίοδο στο Αιγαίο. Και να το πούμε και κάτι, ποτέ άλλο τη χώρα μας δεν είχε τόσους αγωγούς και τόσες δυνατότητες εξόρυξης πετρελαίου και φυσικού αερίου, και ποτέ άλλο το λαός μας δεν ήταν ενεργειακά πανφτωχός. Και αυτή είναι η αλήθεια, και διαμορφώνεται ένα κριτήριο και στον κόσμο να καταλάβει αυτές οι συμφωνίες που φτάνουν να γίνονται συμφωνίες μέχρι και με το Ισραήλ που δολοφονεί τους Παλαιστινίους, λοιπόν, και κατά τα άλλα αριστερά και πρόοδος. Λοιπόν, βγαίνει ένα συμπέρασμα ότι αυτός ο δρόμος έχει βαδίσει ο λαός μας, έχει πάθει μια σειρά από κατατρεγμούς και περιπέτειες. Ήρθε η ώρα πλέον να βγάλει συμπέρασμα, να αμφισβητήσει αυτόν τον δρόμο με ισχυρό ΚΚΕ για δρόμο Πάντως, που συγκρούεται με την Ευρωπαϊκή ένα Ένωση. Ένα λεπτό. Ξεκινώντας από το δημοψήφισμα, νομίζουμε ένας κόσμος μπορεί να θυμηθεί ότι το ΚΚΕ προειδοποιούσε για την εξαπάτηση του ΣΥΡΙΖΑ όχι μετά, αλλά και πριν το δημοψήφισμα. Και νομίζουμε ότι από αυτή τη σκοπιά έχει αναπτυχθεί μια σχέση με ένα κόσμο που επέλεξε το ΣΥΡΙΖΑ, επένδυσε προσδοκίες, και νομίζουμε ότι τώρα μπορούν να βγάλουν και τέτοια συμπεράσματα για το ρόλο που έπαιξε ο ΣΥΡΙΖΑ όλο αυτό το διάστημα. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη. Νομίζουμε, θυμόμαστε όλοι όλες αυτές την ρητορία του ΣΥΡΙΖΑ, που αποδείχθηκε και αυτό μια μεγάλη εξαπάτηση. Και εδώ καταρχήν λέει ο κύριος Κουρουπλής ότι δεν έχουμε κόφτες. Οι κόφτες εφαρμόστηκαν και σε αυτή την τροπολογία, για παράδειγμα, που μειώθηκαν τα όρια και πετιούνται κόσμος παρά έξω. Αλλά για ποια προστασία της κατοικίας μιλάμε? Υπάρχει μέχρι το 2021 συμφωνία με το NSSM και τις τράπεζες και την κυβέρνηση που λέει 130.000 πληστηριασμοί, ναι ή όχι? Υπάρχει ο νόμος που λέει ότι διώκεται όποιος παλέψει και βάλει τα στήθια του μπροστά για να εμποδίσει πληστηριασμούς, ναι ή όχι? Άρα λοιπόν έχουμε μια πολιτική που είναι ξεκάθαρη, ταξική, και έχει στόχο συγκεκριμένο να και βάζει μάλιστα και το μαχαίρι στο λαιμό στους εργαζόμενους, στα εργατικά λαϊκά νοικοκυριά που υποφέρουν, που είναι πάνω από 500.000, και τι τους λέει? Ή θα πληρώσετε, έχετε, δεν έχετε τώρα, για να μην χάσετε το σπίτι σας, αλλιώς, γιατί πρέπει οι τράπεζες να, για μια ακόμα φορά έχουν την ανάγκη μας, να πληρώσετε με ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Είναι, δεν είναι μοναζιγά γράμματα χάνω, κορώνα κερδίζεις. Και το λέμε γιατί όλο αυτό, ποιος κερδίζει? Το μεγάλο κεφάλαιο, οι τράπεζες. Ανέφερα πριν το παράδειγμα με τους εφοπλιστές. Είναι προκλητικό. 58 φοραπαλλαγές. Ο ΣΥΡΙΖΑ τις άφησε και έκανε ολόκληρη συνταγματική αναθεώρηση. Αφήστε με, έκανε 58 φοροαπαλλαγές. Υπάρχουν 58 φοροαπαλλαγές στο Σύνταγμα. Αλλά το ΚΚΕ έκανε τροπολογία να τελειώσουμε με αυτές. Λοιπόν, που είναι αφορολόγητο το πετρέλαιό τους, και ο μικρομεσαίος αγρότης πληρώνει φόρο για το πετρέλαιό του. Ποιος? Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο εφοπλιστής τη βγάζει καθαρή. Λοιπόν, ποιος? Οι εφοπλιστές. Τα ξέρετε πολύ καλά, και ήσασταν και υπουργός ναυτιλίας. Λοιπόν, αφήστε τώρα, γνωριζόμαστε τις ιδιότητες μας, δεν θα συστηθούμε τώρα. Η ουσία είναι λοιπόν ότι οι εφοπλιστές, εθελοντικό φόρο, αν θέλουν πληρώνουν. Οι εργαζόμενοι όμως κατά σχέσεις, πληστηριασμούς, έφυα σε αυτή την κατάσταση. Εδώ πρέπει να βγουν συμπεράσματα. Αφήστε τα λοιπόν. Ρωτήσατε πριν σε ποιο καθεστώς είμαστε και αν υπάρχει περιθώριο ελευθερίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση το λέει καθαρά. Είμαστε σε φάση αυστηρής εποπτείας μετά το μνημόνιο. Που σημαίνει
πρωτογενή πλεονάσματα, υπερπλεονάσματα, που σημαίνει μέχρι το 2060 εποπτεία και ευρωπαϊκό εξάμεινο, μέχρι να αποπληρωθεί το 75% του χρέους. Ποιος θα το πληρώσει? Ευρωπαϊκό εξάμεινο είναι ο μηχανισμός αυτός. Ο μηχανισμός αυτός που ελέγχει τους ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς που πρέπει να μαζεύουν λοιπόν, χρήμα αυτό, για να το δίνουν στους επιχειρηματικούς ομίλους. Και επειδή αναφέρθηκε για περί κράτους και ιδιωτών κτλ. Και έχει αποδειχθεί που πάει αυτή η ιστορία. Βεβαίως το κράτος κρατάει ό,τι υποδομή είναι, του είναι κοστοβόρα για τον ιδιώτη και δεν αποδίδει τα κέρδη που χρειάζεται, και στους κλάδους και στις υπηρεσίες που έχει τη μεγαλύτερη κερδοφορία εισβάλλει και κερδοφορεί. Και ο λαός μας πληρώνει αγόγιστα για τη δημόσια δωρεάν υγεία. Είχε 40% αύξηση στο φάρμακο. Η δημόσια δωρεάν υγεία για να, κάνεις, για να κάνεις... Πού το είδατε αυτό? Μην μιλάτε τώρα, γιατί πραγματικά είναι πρόκληση. Πού το είδατε αυτό? Είναι πρόκληση αυτό. Εντά. Δηλαδή, όταν έχουμε για παράδειγμα την εργατική λαϊκή οικογένεια προκειμένου να κάνει εξετάσεις, για να δει, για παράδειγμα, αν έχει καρκίνο, να περιμένει 3 μήνες ή αλλιώς πρέπει να πάει στο ιατρικό διαγνωστικό για να έχει μια απάντηση σε μια εβδομάδα. Αυτή είναι η δημόσια δωρεάν υγεία και του ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Δημοκρατία και τη Ευρωπαϊκή Ένωση. Και να τη χαίρεστε αυτή την υγεία που δεν είναι ούτε δημόσια ούτε δωρεάν, και ο λαός υποφέρει. Η καλύτερη απάντηση είναι η ίδια η απόφαση που θέτει στο αρχείο τα δάνεια του Κομμουνιστικού Κόμματος από τη στιγμή που εξυπηρετούνται κανονικά και δεν υπάρχει ζήτημα. Και νομίζουμε ότι εδώ ακριβώς υπάρχει και διαχωρισμός από τη στιγμή που τα δάνεια της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ είναι μέχρι, δεν έχουν ρυθμιστεί και είναι δανεικά και αγύριστα μέχρι σήμερα, και νομίζουμε ότι έχουν τεράστιες ευθύνες. Και όλη αυτή η υποκριτική συζήτηση νομίζουμε δεν αγγίζει το ΚΚΕ, γιατί ξέρετε και κάτι, και ο κόσμος το ξέρει. Το ΚΚΕ, θα σας πω, το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας κάνει οικονομικές εξορμήσεις, απευθύνεται στο λαό. Είναι το μόνο κόμμα που γνωρίζει καλά, ότι μπορεί και να μαζεύει χρήματα από τους εργαζόμενους, που ανοίγει μια συζήτηση ολόκληρη τώρα. Και θέλουν να βάλουν έλεγχο στα κουπόνια των 2 και των 5 ευρώ. Δεν δεχτήκατε έλεγχο, έτσι δεν είναι? Όχι, εμείς και όρκο τους λογιστές και τον έλεγχο της Οικονομικής Επιτροπής. Πόσα χρωστάτε, πείτε. Και τον έλεγχο της Οικονομικής Επιτροπής. Τα σεβόμαστε όλα αυτά. Πόσα χρωστάτε? 8 εκατομμύρια. Πόσα? 8 εκατομμύρια. 8 εκατομμύρια. 8 εκατομμύρια. 8 εκατομμύρια. 8 εκατομμύρια. Βάλτε όχι λοιπόν 200, τι ποσοστό έπαιρνε το ΠΑΣΟ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μα βάλε αναλογικά. Όμως, βάλε το ποσοστό, βάλε το 5 η ουσία και το 45 είναι ότι με πράγματες εγγυήσεις και δεν υπάρχει κανένα ζήτημα, και γι' αυτό τέθηκε και στο αρχείο. Όλα τα υπόλοιπα είναι ακριβώς για να μπει στο κάδρο και το ΚΚΕ. Αυτή είναι μια υποκρισία τεράστια που δείχνει ακριβώς ποιος έχει τις μεγάλες ευθύνες και ποιος απευθύνεται στο λαό και ζητάει την ενίσχυσή του μέσα από το λαό. Ο ανθρωπισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης λέγεται μόρια, λέγεται 2.000 νεκροί το 2018 στη Μεσόγειο, λέγεται η πολιτική ενάντια στους μετανάστες που προωθεί τις απελάσεις, λέγονται τα 1.200 χιλιόμετρα φραχτών που υπάρχουν στα κράτη-μέλη της. Αυτή είναι ο ανθρωπισμός. Αυτός είναι ο ανθρωπισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είναι μια ένωση του κεφαλαίου. Είναι πολύ μεγάλα τα συμφέροντα. Για να πούμε μια κουβέντα για το Ευρωκοινοβούλιο. Ξέρετε, το Ευρωκοινοβούλιο έχει χιλιάδες λόμπι μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων που το μόνο θέμα που αντιμετωπίζουν είναι να καταγραφούν, λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορείς να έχεις το λόμπι σου μεγάλο, για το μεγάλο όμιλο μιλάμε, αλλά το διαφανές είναι απλά να ξέρεις με ποια πολυεθνική μιλάς. Και βεβαίως βλέπετε, είναι οι συμφωνίες το lobbying, είναι σημαδεμένα χαρτιά, και οι συμφωνίες και οι τροπολογίες, και είναι πολύ μεγάλα τα συμφέροντα και το χρήμα. Και από αυτή την έννοια η φωνή του ΚΚΕ εκεί, αν θα το θέλετε, όλα αυτά τα χρόνια το ΚΚΕ, ένα στοιχείο της πρόβλεψής του που προέβλεψε εξελίξεις, που προετοίμασε το λαό μας, δεν ήταν μόνο η πολιτική του, ήταν και ακριβώς και η συμμετοχή του και στο Ευρωκοινοβούλιο, και ταυτόχρονα το ότι διάβαζε
κοίταζε καλά τον αντίπαλο, έναν αντίπαλο όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είναι οι κυβερνήσεις και οι Δήμοι, γιατί είναι ενιαίος αυτός ο αντίπαλος και έτσι πρέπει ενιαία να τον αντιμετωπίσουν οι εργαζόμενοι, ο λαός μας και στις 26 του μήνα Μάη με την ψήφο στο ΚΚΕ παντού και στην Ευρωβουλή και στους Δήμους και στις περιφέρειες όποτε γίνουν οι βουλευτικές εκλογές.